Γεια σας. Τι κάνετε? Είμαι ο Ανδρέας από τους Almost Villagers και όπως συνήθως θα ασχοληθούμε με τα μη νεότερα της διπλής δολοφονίας στη Φοινικούντα, κυρίως τις απόψεις σας, αλλά και ό,τι άλλο μας έχετε αναφέρει και σίγουρα σε αυτή την περίπτωση ναι μεν χωρίς εξελίξεις, αλλά πάντα με γνώση και σε κάθε περίπτωση καλές ιδέες, οι οποίες παραμένουν ιδέες να τονίσουμε, δεν έχει ούτε αποδειχθεί κάτι, ούτε κατηγορείται κανένας, πέραν των δύο κατηγορουμένων προφανώς, αλλά και σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι οι απόψεις είναι απόψεις και μέχρι εκεί θα φτάσουμε. Σωστά? Καταρχάς έχω πάρα πολλά, ακόμα χρόνια πολλά, στο βίντεο που είχαμε κάνει την πρωτομηνιά του Δεκέμβρη, γιατί πολύ μάλλον δεν έχετε και πολλούς αδρέιδες, δεν είναι και το πιο συχνό όνομα, δεν είναι Κώστας, δεν είναι Γιάννης. Λογικό, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, θα σας πω έναν και ελπίζω να σας καλύψω όλους και να μην ξεχαστεί και κανένας. Και αρχίζουμε με τη Βασιλική, η οποία μου λέει έστω και καθυστερημένα χρόνια πολλά με υγεία. Να είναι καλά η Βασιλική και όλη της οικογένεια. Πάντα χαρούμενη. Το Ζουζούνι τώρα για την υπόθεση τη συγκεκριμένη της Φοινικούντας μας λέει ότι ίσως είναι σεξουαλικά τα αίτια πάντως. Δεν δείχνει να είναι κάτι τέτοιο. Παρ' όλα αυτά δεν μπορούμε να αποκλείσουμε και κάτι, οπότε δεν θα σου πω κάτι αντίθετο. Θα φανεί να αποδειχθεί. Φαίνεται να είναι πιο πολύ οικονομικά ή προσωπικά ή κάτι άλλο τέλος πάντων που δεν μπορούμε να γνωρίζουμε. Θα το ανιχνεύσει η ανακρίτρια. Θέλουμε να ελπίζουμε. Έχει πέσει από τα νέα πάρα πολύ, δεν υπάρχει τίποτα. Με ανησυχεί, απ' την άλλη με χαροποιεί αυτό, γιατί μπορεί να γίνεται πολλή δουλειά και να μην μαθαίνετε. Ελπίζω να είναι αυτό. Επίσης μας λέει το Ζουζούνι ότι δεν θα μιλήσουν οι μικροί ποτέ, ακόμη και ισόβια να πάρουν. Έγιναν πολλά λάθη και καθυστερήσεις, πέταξε το πουλί. Ποιο είναι το πουλί, δεν μας λες? Εδώ σε θέλω. Ο Αίας μας λέει επειδή ξέρει το μέρος και εμείς το γνωρίζουμε το μέρος. Δεν είναι δυνατόν, λέει, να πρόλαβε μόνο ένας να ρίξει τόσο γρήγορα και στους δύο. Η διαφορά της δεύτερης με την τρίτη σφαίρα είναι μικρή. Είναι 6 δευτερόλεπτα. Σκεπτόμενοι και αν προσπαθήσετε να το κάνετε και στο σπίτι σας, δηλαδή να κάνετε ότι και καλά μπαμ και μετά να μετρήσετε 6 δευτερόλεπτα και να δείτε μέχρι που μπορείτε να τρέξετε με δύο γωνίες, γιατί έπρεπε να κάνει και δύο στροφές να πάει εκεί στο διάδρομο, θα καταλάβετε ότι είναι όντως μικρός ο χρόνος. Παρ' όλα αυτά το δύο ξεχωριστά όπλα, εάν υφίσταται, το έχουν βρει. Απλά δεν το ξέρουμε εμείς. Βέβαια σε αυτή την περίπτωση σας θυμίζω ότι όλες οι μαρτυρίες κτλ. Είναι λίγο άκυρες. Και υπάρχουν και άλλες μαρτυρίες εκτός του ανιψιού, όχι τόσο λεπτομερείς προφανώς, με τοποθετήσεις συγκεκριμένων ανθρώπων σε συγκεκριμένα σημεία, έστω και 3-4 λεπτά μετά. Τώρα αν ήταν ο σούπερ επαγγελματίας δολοφόνος και την είχε στημένη και απ' έξω κτλ., εγώ θα τονίσω ότι αυτή τη στιγμή έχουμε μία μαρτυρία ενός αυτόπτη μάρτυρα του ανιψιού, έχει πει κάποια συγκεκριμένα πράγματα και θεωρητικά το σενάριο είναι αυτό που έχει πει εκείνος. Τώρα βέβαια τον καλούν και τον ξανακαλούν. Εγώ δεν θέλω να μεμπτώ κάτι, έτσι, προφανώς, αλλά κάτι και αυτόν της ανακρίτριας και του κόσμου εκεί δεν τους βγαίνει, όπως και σε εσάς τη λογική σας και σε εμάς, κάποια πράγματα δεν στέκουν. Σίγουρα έχουμε πει για το ότι δεν πιστεύουμε ότι ενέργησαν μόνοι τους οι δύο 22χρονοι. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Ο Φώτης μου λέει χρόνια πολλά, με υγεία, να χαίρομαι τη Λίλη και αυτή εμένα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Φώτη. Σου ευχόμαστε και σένα υγεία, χαρά, πάντα στη ζωή σου. Η Ολυμπία επίσης μας εύχεται καλή εβδομάδα, καλό μήνα και με υγεία και ευημερία. Σε ευχαριστούμε, Ολυμπία, επίσης. Ο Ιωάννης πάντα κάθετος στις απόψεις του μας λέει ότι αν θέλατε να σκοτώσετε τον ανιψιό θα το κάνατε στη ρεσεψιόν μπροστά σας ή θα τον κυνηγούσατε στη βροχή και τα σκοτάδια.
είναι ερώτηση. Αν θέλαμε να σκοτώσουμε τον Εψιάν, θα το κάναμε στη ρεσεψιόν μπροστά ή θα τον κυνηγούσαμε στη βροχή και τα σκοτάδια. Βέβαια δεν είμαι στο μυαλό του δράστη για το πώς σκέφτηκε. Περιμένουμε αναπαράσταση που αργεί πολύ, αν και εφόσον. Δεν δείχνει να γίνεται αναπαράσταση. Αν πήγαινε να γίνει κάτι τέτοιο, πιστεύω ότι θα ήταν πλέον, έτσι όπως έχει πάει το πράγμα, αφού και αν αλλάξουν κάποια δεδομένα συγκεκριμένα, κατηγορηθούν άνθρωποι και τους πούνε τώρα δείξε μου, ή κάποιος παραδεχτεί κάτι που δεν είχε παραδεχτεί μέχρι τώρα και αλλάξουν τα δεδομένα. Αλλιώς εγώ αναπαράσταση, παιδιά, δεν βλέπω. Έχουν πάρει όσα δεδομένα θέλουν να πάρουν με την αναπαράσταση που κάνανε οι αστυνομικοί μεταξύ τους, που πήγανε και μετρήσανε, θυμάστε, εκείνο γύρω στην 28 Οκτώβρη. Κάπου εκεί πήγανε στο κάμπινγκ και κάνανε κάποιες αναπαραστάσεις κτλ. Θα δούμε. Και λέμε και εμείς την άποψή μας ότι εγώ προσωπικά, αν ήμουν δολοφόνος, μη σου πω ότι θα ρίχνα πρώτα σε αυτόν που είναι προς την πόρτα και μετά σε αυτόν που είναι μέσα, αν ήθελα να τους σκοτώσω όλους. Τι να σου πω τώρα. Μου απαντάς κιόλας ότι θα πήγαινες με περίστροφο εξάσφαιρο να σκοτώσεις 3. Πιστόλι θα έχεις 15 και θα το άδειαζες. Δεν ξέρω γιατί επιλέχθηκε αυτό το εξάσφαιρο. Εάν ο σκοπός ήταν μόνο οι 2 και ήταν προμελετημένο μόνο για αυτούς τους 2, βγάζει νόημα. Όπως και φαντάζομαι υπονοείς. Εάν δεν ήξερε πόσος είναι ο κόσμος μέσα, που ήξερε γιατί φαινόταν σαν να έχει συνεννοήσεις κτλ., έστω με οποιοδήποτε τρόπο, θα πω ότι κάτι μάλλον υποψιαζόσουν. Τέλος πάντων, σε κάθε περίπτωση καταλαβαίνουμε ακριβώς τι εννοείς, Ιωάννη. Η Ολυμπία μας λέει επίσης για την υπόθεση τώρα της Σαλαμίνας ότι εξεράγει σήμερα με τους δικηγόρους που ανέλαβαν τη 46χρονη δολοφόνο. Είπαμε, όλοι δικαιούνται υπεράσπισης, αλλά όχι και έτσι. Εξευτελίζουν την νοημοσύνη όλων μας και στην τελική τη δική τους ηθική. Ολυμπία, και ο Ιωάννης συμφωνεί μαζί σου, ανθρώπινα και εμείς συμφωνούμε. Από την άλλη, ο ρόλος του δικηγόρου είναι πολύ άχαρος, πρέπει να υπερασπιστεί τα όποια δικαιώματα και τις επιλογές του πελάτη του. Αν ο πελάτης του πει ότι εγώ πέταγα όπως ο άλλος που περπάτησε στο νερό, έτσι, βγήκε μετά ο δικηγόρος και έλεγε ναι, ξέρω εγώ, κολύμπησε και περπάτησε μέχρι την Καλαμάτα από τη Φοινικούντα. Εάν αυτό είναι η υπερασπιστική γραμμή του ανθρώπου που εκπροσωπούν, θα πρέπει να την υποστηρίξουν όσο μπορούν. Είναι δυστυχώς ή ευτυχώς το καθήκον τους. Καταλαβαίνω τι λες, συμφωνούμε στο ηθικό μέρος μαζί σου απόλυτα, αλλά μέχρι και χάνεις την άδειά σου ως δικηγόρος, εάν κάνεις κάτι διαφορετικό, θα φανεί τι θα γίνει στην πορεία σε αυτό το θέμα. Η αλήθεια είναι ότι είναι τραγικό και όποιος έχει ακούσει όπως και το ηχητικό της Φοινικούντας, που είναι, το ακούς και τρελαίνεσαι, λες δεν είναι δυνατόν. Το ηχητικό της Σαλαμίνας πραγματικά σε κάνει να αναρωτιέσαι αν είναι άνθρωπος αυτός, δηλαδή δεν ξέρω. Δεν έχω λόγια πραγματικά. Η Ολυμπία επίσης μας λέει μετά τον καλό μήνα του Πάνου, που τον ευχαριστούμε, έχουμε επικοινωνήσει και μαζί του και σύντομα θα δείξουμε το σκυλάκι του σε κάποιο βιντεάκι. Περιμένω να μου πει το όνομα μόνο για να μην το κάνουμε λάθος, γιατί κάποια στιγμή μου το έχει αναφέρει αλλά δεν το θυμάμαι και θα το φροντίσουμε. Η Ολυμπία συνεχίζει και λέει ότι εγώ πιστεύω ότι μπορεί να υπάρχει εκτός κάδρου Φοινικούντας ειδικός αυτουργός συνεργάτης, αλλά ο πιστολέρο εκεί γύρω τριγυρνούσε. Το άσπρο αυτοκίνητο, μάλλον αυτό δεν θα πω το χαρακτηρισμό, που είπε ότι έφτασε κολυμπώντας στην Καλαμάτα, το φυγάδεψε. Είναι πολύ πιθανό, απλά για το λευκό αυτοκίνητο μέχρι στιγμής έχουμε, οι Αμερικάνοι το λένε mixed signals. Πώς να το μεταφράσουμε, είναι οι συγκεκριμένες οι πληροφορίες. Μπορεί να παίζει ρόλο, μπορεί να μην παίζει κανένα ρόλο, παιδιά, για να μας έχουν απλώς εκτροχιάσει. Το ένα που εμφανίστηκε εκεί σε ένα βίντεο που βλέπατε, που πέρασε μπροστά από το μαγαζί, που είχαμε δει και το μηχανάκι να φεύγει προς τα δεξιά και υπάρχει ένα λευκό αυτοκίνητο που πηγαίνει προς τα αριστερά, αυτό το συγκεκριμένο έχει πάει και έχει καταθέσει αυτός που το έχει, είχε πάει απλώς να πετάξει κάποια σκουπίδια στον κάδο ανακύκλωσης, είναι γνωστός, έχει εμφανιστεί,
Δεν είναι αυτό. Τώρα, αν υπάρχει πιο μετά, αν υπήρχε κάπου αλλού, αν υπήρχε σε ένα στενό, αν πήγε περπάτησε 10 μέτρα πιο πέρα και βρήκε κάποιο άλλο και υπάρχει κι άλλο λευκό αυτοκίνητο, δεν το ξέρω. Η Ζήνα το σπρώχνει πάρα πολύ το θέμα του λευκού αυτοκινήτου. Ή θυμάστε και την ιστορία με τον Ευαγγελάτο εκεί με τη φασαρία και τα λοιπά, που εμφανίστηκε πάλι ένα λευκό αυτοκίνητο με κάποιους ανθρώπους μέσα. Δεν ξέρουμε αν παίζει ρόλο, παιδιά. Προς το παρόν 50-50. Ο Ιωάννης μας λέει ότι για τη Σαλαμίνα σίγουρα την έχει κακοποιήσει ξανά η δράστηδα τη γιαγιά και δεν το είπε ή δεν το λένε. Τι να πω. Η Ανθή σου απαντάει ότι δεν ξέρει αν την είχε κακοποιήσει ξανά, αλλά την είχε κλέψει ξανά και το είχε πει η γιαγιά στην εγγονή της. Μισάνθρωπος. Και το άνθρωπος βασικά δεν κολλάει και πολύ. Πολλές ευχές για τη γιορτή μου από τον Common Sirius, συγγνώμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Ο Λευτέρης επίσης μου λέει χρόνια πολλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Λευτέρη. Η Ξένια μας λέει διαχρονική ευδαιμονία εύχεται για την ονομαστική εορτή και να προσέχουμε εκεί τους υδροστρόβιλους. Σε ευχαριστούμε πολύ, Ξένια. Ελπίζω να μην είναι συχνό φαινόμενο και να μην χρειάζεται να προσέχουμε πάρα πολύ. Ο Πας Λασίσταν μας λέει ολόψυχα χρόνια πολλά για τη γιορτή σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να χαίρεσαι και να με χαίρονται. Ευχαριστώ. Για την περίπτωση Σαλαμίνας πιστεύει ότι τα αίτια που οδήγησαν στο φρικτό έγκλημα δεν είναι ψυχοπαθολογικά, αλλά ο εθισμός στον τζόγο οδήγησε την δράστη σε απώλεια ελέγχου και στην αποτρόπια πράξη. Τώρα στην υπόθεση της Φοινικούντας, προφανώς οι αρχές έχουν εστιάσει πλέον όλη την έρευνα στην αναζήτηση του καθοδηγητή. Από τις αντιφάσεις της καταθέσης των δύο νερών και το υλικό που έχουν στη διάθεσή τους, είναι φως φανάρι ότι υπάρχει εγκέφαλος. Το κλειδί της όλης υπόθεσης βρίσκεται στις καταθέσεις του ανιψιού και του συντρόφου του. Υπάρχει σίγουρα ένα κλειδί από εκεί, γιατί είναι μοναδικός αυτόπτης μάρτυρ. Και σε κάθε περίπτωση θα πρέπει οι πληροφορίες που θα εκλάβουμε από εκεί να είναι συγκεκριμένες και να επιβεβαιώνονται. Εάν οποιαδήποτε από τις πληροφορίες που έχει δώσει, και αυτό είναι γενικό, δεν αφορά το συγκεκριμένη περίπτωση, για να μην νομίζετε ότι μέμφωμε και το συγκεκριμένο άνθρωπο, δεν επιτρέπεται. Δεν είναι καν κατηγορούμενος, θυμίζουμε, έτσι. Λοιπόν, εάν δεν είναι όλες οι πληροφορίες που έχει δώσει ακριβείς, θα καταπέσουν. Οπότε θα αρχίσει μια άλλη ιστορία. Πιθανόν κάτι τέτοιο να συμβαίνει, απλά δεν το γνωρίζουμε. Τώρα για τη Σαλαμίνα, εγώ δεν νομίζω ότι δικαιολογείται με κανένα τρόπο αυτό που συνέβη. Όποιο και να είναι το αίτιο και μίσος πραγματικό να υπήρχε προς τη συγκεκριμένη γυναίκα, δεν κάνεις αυτό το βασανιστικό αργό θάνατο με 1002 χτυπήματα. Και δεν μπορείς να ισχυριστείς ούτε εμβρασμό, ούτε τίποτα. Είναι ένα στιγερό έγκλημα, είναι οργανωμένο, έχει κλείσει κάμερες, έχει γυρίσει κάμερες, έχει κατεβάσει διακόπτες, έχει πάει, έχει παρκάρει πιο πέρα, έχει φορέσει μάσκες, έχει κάνει σφυράκια ειδικά για να σπάσει τα γυαλιά. Με τίποτα, δηλαδή δεν ξέρω και πώς διαλέξαν αυτή την υπερασπιστική γραμμή, είναι τίποτα, κατευθείαν μέσα στην μπουζού. Και τέλος πάντων δεν θέλω να ευχηθώ κατάρες τώρα, εντάξει. Λοιπόν, η Κέτη μας λέει να αλλάξουμε έτσι λίγο κλίμα, συγγνώμη παρασύρθηκα κιόλας, αλλά πραγματικά σε τρελαίνουν μερικά πράγματα που βλέπεις. Μου λέει η Κέτη, πολύχρονος, ευτυχισμένος, υγιής και ό,τι ποθεί η καρδιά μου. Σε ευχαριστώ. Να σε χαιρόμαστε όπως εμείς που σε αγαπάμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ, Κέτη. Η Ματίνα μας λέει καλό ευλογημένο μήνα και καλές γιορτές. Επίσης καλές γιορτές σε όλους. Ελπίζω να φτιάξουν λίγο οι ειδήσεις κάθε μέρα ένα χαζό έγκλημα, ο άλλος το είδατε που πήγε και καρφώθηκε με 120 χιλιόμετρα την ώρα μέσα στο δρόμο, στον κεντρικό. Πήρε ένα παιδί μαζί του, δηλαδή δεν ξέρω τι να πω, δεν ξέρω. Κάθε μέρα δυσάρεστα. Και μας λέει επίσης η Ματίνα ότι όλοι μαζί κάτι είχαν. Περιμένουμε όλοι να δούμε τι θα αποδειχθεί από την ανάκριση. Συμφωνούμε.
Παρότι φαίνεται ότι έχει παγώσει το θέμα και κάποιοι από εσάς μάλιστα βγάζετε και κάποια σενάρια ότι έχει παγώσει για άλλους λόγους, ή υπάρχει πραγματική δυσκολία ή όντως είναι πάρα πολύ μεθοδική. Εγώ ελπίζω στη μεθοδικότητα και ας πάρει όσο χρειάζεται να πάρει. Δεν πειράζει. Χρόνια πολλά, μας λέει ο Σίλβερ, είμαι γίγαντας. Στην κοιλιά κυρίως είμαι γίγαντας, εντάξει, κατά τα άλλα 1,80 κάτι. Η Ανθή μας λέει, χρόνια πολλά, ευχαριστώ πάρα πολύ, αλλά κρατάει λέει 40 μέρες, ισχύει, έχετε καιρό ακόμα άμα θέλετε. Λοιπόν, μας λέει για την υπόθεση της Φοινικούντας ότι εγώ λέει γιατί δεν πιστεύω πως ο ανιψιός πραγματικά παραλίγο να χτυπηθεί από σφαίρα αλλά την απέφυγε. Έκανε μάλιστα και κολοτούμπα μέσα στα σκοτάδια τρέχοντας και κατάφερε να αποφύγει τη σφαίρα που κατέληξε στο τροχόσπιτο απέναντι. Δεν μπορώ να το πιστέψω όλο αυτό. Μου φαίνεται αδιανόητο. Και γιατί δεν του έριχνε ο δολοφόνος όσο ήταν μέσα στη ρεσεψιόν, το είπε και ο Ιωάννης αυτό. Αλλά προτίμησε να βγει έξω να κυνηγήσει και να σκοτώσει πρώτα τον Βασίλη που ήταν έξω και μετά τον ανιψιό. Δεν κολλάει όλο αυτό. Δεν με πείθει. Δεν με έπεισε από την αρχή. Ο ανιψιός λέει συνειδητά ψέματα όπως και με τα τηλεφωνήματα προς φίλο του και εργοδότη των παιδιών. Και όταν λες ψέματα, ή είσαι συνένοχος και προσπαθείς να διαστρεβλώσεις την αλήθεια για να καλυφθείς, ή καλύπτεις κάποιον άλλον. Ο ανιψιός και η κοπέλα του δεν πείθουν με τίποτα όμως. Επίσης, η μητέρα του έχει πει ψέματα για τις δίθεν καλές οικογενειακές σχέσεις που είχαν με τον Κώστα, ενώ δεν ήταν έτσι. Συνειδητά ψέματα λοιπόν. Γιατί? Για να καλύψουν και να μπερδέψουν τα πράγματα. Δεν είναι καθόλου αθώοι και οι τρεις. Λένε άλλα ντάλλον και αυτό δείχνει υποκινούμενο σχέδιο παραπλάνησης της αλήθειας των πραγματικών γεγονότων. Έθεσες κύρια ερωτήματα, κέρια ερωτήματα, τα οποία δεν μπορώ να απαντήσω. Τείνει να φανεί ότι είναι, θα πω εγώ, πιο πολύ εμπλεκόμενος παρά... Τέλος πάντων, δεν μπορώ να μιλήσω ανοιχτότερα. Καταλαβαίνω τι λες, σκέψου λίγο τη θέση του και την κατάστασή του και μπορεί και να πας προς τη μεριά που σκέφτομαι κι εγώ. Τώρα προς το παρόν προφανώς δεν είναι τίποτα, είναι ένας μάρτυρας και εκεί παραμένουμε. Έτσι. Η Ειρήνη μας λέει χρόνια πολλά και περιμένουμε νέα και εμείς τα περιμένουμε, ελπίζουμε να έχουμε τα νέα να σας τα μεταδώσουμε πριν τις γιορτές. Αν πάλι όχι, δεν πειράζει και μετά τις γιορτές εδώ θα είμαστε να τα πούμε. Η Γιούλη μας λέει χρόνια πολλά και φωτεινά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η Ντέμι επίσης, ευχαριστούμε. Ο Γιώργος, χρόνια πολλά με υγεία και μας λέει φυσικά και υπήρχαν συνεργοί. Είναι ξεκάθαρο από την αρχή αυτό. Το λευκό αυτοκίνητο πιθανότατα έπαιξε το ρόλο του στη διαφυγή του 22χρονου κολυμβητή με τη θήκη της κιθάρας. Τώρα, ποιος βοήθησε σε αυτό είναι ένα ερώτημα. Πολύ μπερδεμένο το κουβάρι της υπόθεσης και πιστεύω ότι έχουμε πολλά να μάθουμε ακόμα. Γιώργο, ισχύει ότι έχουμε πάρα πολλά να μάθουμε ακόμα. Καταρχάς, να μάθουμε την αλήθεια για το πού ήταν ο καθένας και πού βρέθηκαν κάποια πράγματα. Δεν είναι όλα όπως έχουν υποθεί στα δελτία ειδήσεων κτλ. Η Στυλιανή μας λέει χρόνια πολλά και ευτυχισμένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η Άννα επίσης, χρόνια πολλά Ανδρέα, να τα χαίρεσαι παρόλο με τη Λίλη. Ευχαριστούμε. Η Δέσποινά μας λέει καλό μήνα στο όμορφο ζευγάρι. Επίσης, καλό μήνα και σε εσάς. Ο Γιώργος πάλι χρόνια πολλά. Καλό αργά παρά ποτέ λέει. Δεν υπάρχει κανένα θέμα παιδιά προς Θεού. Και η Έλσα μας λέει χρόνια πολλά από Κέρκυρα. Ωραία η Κέρκυρα. Και να με χαίρετε καλή μου. Με χαίρετε, ευχαριστούμε πάρα πολύ κυρία Έλσα. Αυτά για σήμερα από εσάς. Ξέρουμε ότι είμαστε όλοι ανυπόμονοι για την υπόθεση της Φοινικούντας. Ας κρατηθούμε λίγο ακόμα. Ας δείξουμε λίγο εμπιστοσύνη στην ανακρίτρια. Όλοι έχουν πει τα καλύτερα λόγια. Δεν ξέρω αν τα λένε έτσι για να τα πούνε ή όχι. Ελπίζουμε σε πρόοδο των ερευνών να είναι κέρυες οι πληροφορίες που θα δοθούν. Ξέρουμε ότι βγαίνει κόσμος στο γραφείο της. Προσπαθεί μάλλον να δέσει την υπόθεση. Δεν είναι και τόσο εύκολη. Το έχετε δει ότι όπου έχουμε ανοίξει παραθυράκι, βάλτε από τα πέτρινα σπίτια, βάλτε λεφτά, βάλτε
όπλα, βάλτε ό,τι θέλετε, βάλτε μέσα, βάλτε τα παιδιά αυτά, τα 22χρονα, πολλά 22χρονα, έτσι, παρέες και τα λοιπά, όλα κάπου υπάρχει μια τριβή. Η Αμαλία, όπως βλέπετε, δεν εμφανίζεται τώρα τελευταία, μάλλον θα προετοιμάζει και δικές της κινήσεις. Κοντή γιορτή και τα Χριστούγεννα και ελπίζουμε και οι εξελίξεις. Θα είμαστε πάντα εδώ, σε επαφή. Μέχρι το επόμενο βίντεο είμαι ο Ανδρέας και θα τα πούμε.